Η τράπ είναι μουσική που ακούγεται συνεχώς. Δημιουργεί τεράστια προβλήματα στον ψυχισμό των παιδιών. Θα πω ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου τώρα να συλλάβει όλους αυτούς τους κυρίους που βουλιάζουν τα παιδιά μας μες στη βία. Απαιτούμε άμεση παρέμβαση από τον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου ώστε να συλληφθούν αυτοί οι τράπερς που υποκινούν σε βία τα παιδιά μας και διαδίδουν το έγκλημα. Μοίραζα πακέτα όλη μέρα, ήμουν on call. Πόδια μου πρισμένα σαν να παίρνανε γουστρόλ. Άφησα το Γιούτζι να προσέχει το κιλό. Τον έπιασα να κλέβει και του εσκρίβησιά. Μάμισα το σόι. Γαλάζιο αίμα δεν μου έδωσαν στέμα. Ο πρώτος βασιλιάς που έχει κόκκινο αίμα. Είμαι Σμάιλ. Μια ζωή εσκρίβησιά. Μην κοιτάς την πέμπα, μην βρίζει ξανά. Σας διαβάζω κι άλλα. Κάνω τα λαβέρια με το θείο. Δεν αφήνω αποδεικτικά στοιχείο στο σημείο. Από πάνω μέχρι κάτω όλα πρίμο. Στο προπό σκάω με μάσκα και αδειάζω το ταμείο. Υποκίνησε ληστεία. Θέλω ένα κλοκ 26 και ένα ρούγκερ. Δεν πληρώνω και ο ίδιος είμαι σούτερ. Ανυπομονώ να πάμε να τους βρούμε. Τους πιάνουμε στον ύπνο μάγκα σαν τον Φρέντι Κρούγκερ. Αυτός ο στίχος έπρεπε να υπάρχει ο εισαγγελέας, το συλλάβει τον κύριο. Τα ναρκωτικά. Είμαι slime, είμαι φίδι, είμαι smile. Είναι τραγούδι αυτό. Γελάτε.